Πες τα όλα τώρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, πραγματικά για αρχή. Μετά... Για αρχή. Λοιπόν, εξηγώ. Είμαι σχετικά απλή βέβαια όμως στο concept. Λοιπόν, εγώ είμαι ιδιοκτήτρια μιας εταιρείας marketing. Πηγαίνω αργά το πρωί στην εταιρεία μου. Άντε πάλι το αργά το πρωί. Πηγαίνω. Τι ώρα είναι το αργά το πρωί τελικά? Πηγαίνω, ωραία, θα πάω κατά τις 11 η ώρα στην εταιρεία μου. Μάλιστα. Ωραία. Έχω όπως φαίνεται εδώ πέρα το πανοφόρι μου, το έχω πιάσει έτσι στα πλάγια. Mm-hmm. Φαίνεται κανονικά έτσι, γιατί τώρα καθόμουν. Μετά, κατά το απόγευμα περίπου, θα πάω με τους συνεργάτες μου για φαγητό και μετά για ποτό. Αλλά, μετά αφού πάω για ποτό, θα το βγάλω αυτό. Και για φαγητό θα πρέπει να το βγάλεις. Εντάξει, ναι. Θα το κράταγα, ναι, αλλά εντάξει, μπορούσα να το βγάλω και να το φορέσω και κανονικά. Α. Αλλά γενικά θα το βγάλω και θα μείνω με αυτό. Άρα τώρα είμαστε είτε στο φορεμένο, φαγητό ή στο ποτό. Έχουμε καθίσει. Καθίσαμε. Φαγητό και ποτό αργότερα. Έχουμε παραγγείλει. Φορεμένο, αλλά θα βγει, ναι, και μετά για. Θα βγει, φυσικά. Θα, ναι, βγει. Θα βγει. Okay. Κορίτσια, παρακαλώ, βαθμολογήστε. Η Εμιλία μας έχει βάλει 2. Ειρήνη μου, είναι σαν να βλέπω επανελειμμένα το ίδιο επεισόδιο. Συνέχεια την ίδια Ειρήνη. Συνέχεια τα ίδια μποτάκια, το ίδιο σακάκι, το ίδιο αυτό που καμισάκι, τα ίδια σουτιέν, τα ίδια, την ίδια φούστα. Γιατί έχω αυτή την ιδέα ότι βλέπω το ίδιο συνέχεια? Ίσως τελευταία να έπαιξα πολύ με τα συγκεκριμένα κομμάτια γενικά. Να ήθελα να τα βγάλω αυτό. Απλά επειδή θεωρώ ότι είσαι μια πάρα πολύ καλή παίκτρια εδώ στο παιχνίδι, εγώ στα δικά μου μάτια, και μπαίνοντας εσύ περίμενα να δω πολύ όμορφα πράγματα δημιουργικά όπως και έχεις φέρει. Δεν ξέρω, κάτι κάπως στην πορεία έχεις λίγο εγκλωβιστεί, έχεις λίγο χαθεί, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ίσως έχω βγάλει απανωτά στα επεισόδια παρόμοια κομμάτια, το καταλαβαίνω. Ναι, θα ήθελα να δω πολλά πράγματα από σένα πραγματικά. Thank you. Αυτό. Ο μέσος όρος είναι 2,3. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Εντάξει. Πάω. Ναι, να πάει. Και θα ξεκινήσει τώρα η Ειρήνη μου, η Ηλιάνα. Γεια σου, Ειρήνη. Γεια. Πώς είσαι? Καλά. Θα σου πω ότι αυτό το look είναι λίγο μήχανο. Θεωρώ άβολο να πας στη δουλειά σου, ακόμα και αν είσαι διευθύντρια, με το παλτό σου στο πλάι κουμπωμένο και από πίσω να κρέμεται το... Το ένα μανίκι. Το ένα μανίκι. Δηλαδή, για να το κάνεις αυτό, για να γίνει ένα τέτοιο σωστό παλτό, πρέπει να έχει ένα καταπληκτικό πατρόν και μέγεθος, το οποίο το κουμπώνεις, δεν ανοίγεις με μπροστά η ζώνη, γιατί τώρα είναι μπροστά σου, αν έχεις μια τρύπα εδώ. Θα σου πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ το γαλάζιο χρώμα που έχεις επιλέξει. Μ' αρέσει λοιπόν που αυτό είναι βινίλ και που έχεις αυτή την πολύ ωραία τσάντα. Εντάξει. Δεν μπορώ να πω τρελάθηκα με τη μετάβαση. Δεν μπορώ να πω ότι την έκανες κιόλας. Ναι. Στιλιστικά δεν μου άρεσε. The one. Στέλιο. Εγώ πιστεύω ότι ξέχασες ότι είχαμε task. Mm-hmm. Έφερες μια εικόνα. Κάπου πήγαινες εσύ με αυτήν την εικόνα. Γιατί η εικόνα μου αρέσει. Αυτό είναι το καλό. Mm-hmm. Ξεκουμπώνεις το κουμπάκι και λες, ούψ, εγώ την άλλαξα την εικόνα, τώρα είμαι έτοιμη για ποτό. Μεγάλη αλλαγή. Η πρώτη εικόνα με το στραβό παλτό, με το ωραίο σουτιέν, αυτό το βινίλ που σου ξεπροβάλλει, με αυτό το CL, το γαλάζιο που ηρεμεί το βινίλ, αυτή η ωραία τσάντα και όλο σου το look για σήμερα, πιστεύω ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο look. Όχι για να πηγαίνει, όχι για να έχεις μια εταιρεία marketing και για να πηγαίνεις το πρωί τόσο άβολα ντυμένη να κάνεις το οτιδήποτε, εντάξει. Δεν είναι look αυτό. Ωραία. Να πας 11 ευρώ το πρωί σε μια εταιρεία να εργαστείς, είτε να διευθύνεις, είτε να συναναστραφείς με πελάτες, με συνεργάτες. Δεν, είναι πολύ. Θεωρώ ότι σήμερα δεν εξυπηρέτησες το concept. Ωραία. Και λυπάμαι για τον βαθμό που θα σου βάλω, γιατί η εικόνα μου αρέσει, αλλά δεν υπάρχει μετάβαση. Γι' αυτό σου βάλω. Το καταλαβαίνω. Και πάμε τώρα στο Δημήτρη. Κοίταξε, έχεις το δικό σου προσωπικό στυλ, εγώ το σέβομαι και το κάνεις πολύ ωραία πολλές φορές. Απλά σήμερα υπήρχε ένα task το οποίο εσύ δεν το κατάφερες, γιατί έφερες ένα look που είναι συγκεκριμένο και προσπάθησες να τα αλλάξεις με κάποια trick, τα οποία όμως δεν πέτυχαν, γιατί έμειναν μόνο στη λέξη trick. Mm-hmm. Ουσιαστικά, στην ουσία τους,
δεν έχουν ουσία. Ωραία. Και αυτό εδώ είναι του Ναπολέου, να ξέρεις που έκανες. Σωστά, Κατερίνα μου. Σωστά, σωστά. Πολύ σωστό. Γιατί ξέρεις με αυτά, ε, που παθαίνω. Ναι, το παθαίνω και εγώ, το παθαίνει και η Τζέλα. Εγώ το έπαθα σε ένα επειδή είχε ζήσει τότε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Ειρήνη μου, η τελική βαθμολογία είναι 5,3. Αφού μπορείς και καλύτερα, τρελαθώ τώρα, ε. Ευχαριστώ πολύ όμως, δεν πειράζει. Ναι, αλλά άντε. Άντε. Πολύ σας ευχαριστούμε για την αγάπη και τη στήριξη που δείχνετε στο My Style Rocks. Οπότε, αν δεν θέλετε να χάνετε στιγμή, κάντε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube και να βλέπετε συνέχεια αποσπάσματα κάνοντας κλικ και δεξιά και αριστερά.